Καλώς ήρθες στη Βέρεια, μία πόλη της Μακεδονίας, and today we're learning together your first Greek words to build your vocabulary. But we're going to walk, so put your shoes on and let's go. Είμαι στη γέφυρα, βλέπω το ποτάμι και κάθομαι. Γεια σου, έλα μαζί μου. Ούψ, θα πέσω. Κατεβαίνω, σταματάω, ακούω και συνεχίζω. Προχωράμε. Σταματάμε. Βγάζω το κινητό μου και βγάζω μία φωτογραφία. Γυρίζω και φεύγω. Αυτό είναι ένα λουλούδι. Πιάνω το λουλούδι, δεν κόβω το λουλούδι. Το λουλούδι είναι πολύ όμορφο. Αυτό είναι τσουκνίδα. Η τσουκνίδα τσιμπάει. Δεν πιάνω την τσουκνίδα. Μυρίζω το λουλούδι. Μυρίζω το λουλούδι. Αυτή είναι μία βρύση. Πρέπει να πλύνω τα χέρια μου στη βρύση. Πλένω τα χέρια μου. Περπατάω λίγο ακόμα, αλλά κουράστηκα και κάθομαι στο παγκάκι. Ανοίγω την τσάντα, βγάζω ένα μπουκάλι νερό και πίνω νερό. Βάζω το μπουκάλι στην τσάντα και την κλείνω. If you want to practice your speaking skills with me and my community before you go to Greece, now it's your chance. Through our community, we organize a 3-month challenge for you who travel in Greece. Together, we're going to learn everything you need about your trip, and if you want to practice your speaking skills, you can participate in every activity we have on Zoom and WhatsApp. You can find the link below in the description box. Σε περιμένω. Πάμε να δούμε τα δέντρα. Τα δέντρα είναι πράσινα και ψηλά. Λοιπόν, τώρα περπατάμε γρήγορα. Οκ, γρήγορα. Πάμε. Σταματάμε και τώρα περπατάμε αργά. Πάμε, αργά. Λοιπόν, αυτή είναι μια ανηφόρα. Ανεβαίνουμε την ανηφόρα. Ευτυχώς φοράμε αθλητικά παπούτσια.
Λοιπόν, ανεβαίνουμε τη σκάλα. Πάμε. Ανέβα τη σκάλα μαζί μου. Και τώρα κατεβαίνουμε. Στρίβουμε και φεύγουμε. Λοιπόν, πάμε να περάσουμε τη διάβαση. Πάμε. Περνάμε τη διάβαση και περάσαμε απέναντι. If you would like to watch more videos like this, please give a thumbs up, and if you are new to this channel, don't forget to subscribe because I'm here every Monday to teach you Greek. Also, check out my 3-month challenge and join me to start speaking. Τα λέμε!